Τι μας μαγειρέψες σήμερα, κυρία μου? Κεφτέδες. Φαίνονται κρίστη πάντως. Στο ωραίο μου τηγάνι με το Marble coating. Yes. Και να σας πω και ένα μυστικό, ενώ είναι έτοιμοι οι κεφτέδες να τους αναποδογυρίσουμε, Ναι. Κόβουμε με τον πολυκόπτη μας στο ρικαμόντι πατατούλες πολύ λεπτές. Είναι λεπτές, μάλιστα. Και τις ρίχνουμε από πάνω. Έτσι δίνουμε χρόνο στους κεφτέδες να κοκκινήσουν και την περισσή θερμότητα την απορροφούν οι πατατούλες. Και έτσι συγχρόνως τηγανίζονται και οι πατατούλες και οι κεφτέδες και γίνονται